Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Σάββατο, 7 Οκτωβρίου του 2023. Μια δύσκολη μέρα. Μια δύσκολη μέρα όχι μόνο για τη Μέση Ανατολή και το Ισραήλ που δοκιμάζεται, αλλά και τους άοπλους Παλαιστίνιους που δέχονται τις επιθέσεις τώρα μετά την επίθεση της Χαμάς. Είναι μια δύσκολη ημέρα για όλη την ανθρωπότητα και θα δείτε στη συνέχεια για ποιο λόγο το λέω αυτό. Λοιπόν, όπως είναι γνωστό, σήμερα το πρωί οι δυνάμεις της Χαμάς υπόψη ότι αυτή τη στιγμή, ενώ είχαμε την επικράτηση του κινήματος, το οποίο ήταν επικεφαλής ο Αραφάτ με την οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, και το οποίο επικρατούσε και θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε και κάποια χαρακτηριστικά αντιπροσώπευσης, δηλαδή ας τα πούμε δημοκρατικά. Εδώ και καιρό ανάμεσα στους Παλαιστινίους έχουν επικρατήσει δύο τάσεις ισλαμιστικές. Η μία είναι η Ισλαμική Τζιχάντ και η άλλη είναι η γνωστή Χαμάς. Η Ισλαμιστική Τζιχάντ έχει πιο πολλές σχέσεις με το Ιράν, η δε Χαμάς έχει σχέσεις πιο πολύ με την Τουρκία, το Κατάρ, ενώ διατηρεί και καλές σχέσεις και με το Ιράν. Σήμερα το πρωί λοιπόν, δυνάμεις της Χαμάς, η ταξιαρχία Κασίμ νομίζω, έκαναν μία πρωτοφανή σε μέγεθος επιθετική επιχείρηση στο έδαφος του Ισραήλ. Δηλαδή, επιχείρησαν με αλεξίπτωτα διείσδυσης, τα οποία απογειώνονται με ένα μικρό κινητήρα, απογειώνεται δηλαδή αυτός που τα έχει, και στη συνέχεια με αυτά διεισδύει μέσα στο έδαφος του εχθρού. Διείσδυσαν λοιπόν, δεν ξέρω ποιος είναι ο ακριβής αριθμός, έπιασαν στον ύπνο στην ουσία τις Ισραηλινές δυνάμεις, ενώ ταυτόχρονα είδα ένα χάρτη, λένε ότι δεν είναι εκατοντάδες, ήταν χιλιάδες ρουκέτες που εκτοξεύτηκαν εναντίον του Ισραήλ σχεδόν σε όλη την επικράτεια του Ισραήλ. Ποιο είναι το περίεργο? Το περίεργο είναι ότι οι δυνάμεις αυτές, με βάση δικές τους ανακοινώσεις της Χαμάς, εμείς λέει προσβάλαμε 14 στρατιωτικούς στόχους, δηλαδή διείσδυσαν μέσα στο έδαφος του Ισραήλ. Κάπου είδα και μία μπουλντόζα, ένας Παλαιστίνιος γκρέμισε φαίνεται κάποιο φράχτη και μπήκαν και από εκεί μέσα. Χτυπήσαμε λέει 14 στρατιωτικούς στόχους και κυκλοφορεί ένα βίντεο το οποίο η εγκυρότητα δεν αμφισβητείται, που δείχνει Παλαιστίνιους να έχουν καταλάβει μία ολόκληρη στρατιωτική βάση με άρματα, με 14 άρματα Μερκαβά μέσα, και όλο το πιθανόν, δεν ξέρω αν έχουν συλλάβει όλους τους αιχμαλώτους, γιατί για τους αιχμαλώτους υπάρχουν, θα δούμε παρακάτω διάφορες ανακοινώσεις, υπάρχουν διάφορες πληροφορίες. Επίσης αυτό που παρατήρησα, πάντα αυτά με βίντεο, έτσι, όχι μόνο, ότι κτύπησαν και με drones. Τα drones δεν είχαν πυράβλους πάνω, έφεραν όμως βόμβες, οι οποίες υπάρχει κάποιος στην οθόνη και μόλις φτάνει πάνω από το στόχο διατάσσει την άφηση, αφίεται η βόμβα και πέφτει πάνω. Είδα έτσι να καταστρέφεται ένα Μερκαβά, ένα άρμα Μερκαβά 4, το τελευταίο μοντέλο που έχουν. Επίσης έριξαν και μια τέτοια βόμβα σε ένα ασθενοφόρο. Κάποιοι επιχειρούσαν να βάλουν έναν χμάνατο στο ασθενοφόρο, η βόμβα δεν έπεσε, δεν βρήκαν στόχο πάνω στο ασθενοφόρο, έπεσε δίπλα. Αυτό λοιπόν. Επίσης να πούμε ότι ακούστε, πόλεμοι υπήρχαν και θα υπάρχουν. Ο ελληνικός κόσμος είχε καθιερώσει τους άγραφους νόμους του πολέμου. Δηλαδή, ο πόλεμος γίνεται μόνο μεταξύ ενόπλων, πολεμάς εναντίον αυτού που έχει όπλο, υπάρχει σεβασμός στον αιχμάλωτο, σεβασμός στον νεκρό. Μάλιστα, ενώ βλέπαμε να σκοτώνονται, να κάνουν μάχες, την επόμενη μέρα σταματούσαν, έκαναν ανταλλαγή νεκρών, τιμή στους νεκρούς κτλ. Αυτό που είδα στην πλευρά των Παλαιστινίων
είτε να σχημονούν πάνω σε νεκρούς, είτε να τους χτυπούν, είτε να τους περιφέρουν, είτε δεν ξέρω αν κάναν και άλλες πράξεις. Αυτό θεωρώ ότι είναι απαράδεκτο, όπως επίσης και ξυλοδαρμούς εχμαλώτων, και αυτά είναι ο ορισμός της βαρβαρότητας. Όποιος και να τα κάνει, γιατί κάποιοι μου λένε τα έκαναν και οι Ισραηλινοί, άμα τα έκαναν και αυτούς καταδικάζουμε. Τώρα αυτά βλέπουμε, αυτά καταδικάζουμε. Αν τα έκαναν οι Ισραηλινοί, αν επιτέθηκαν και αυτοί σε αμάχους, και αυτό το καταδικάζουμε. Διότι εδώ μιλάμε για επιθέσεις σε αμάχους. Να δούμε λοιπόν τώρα ορισμένα στοιχεία, άλλα που έχω σημειώσει. Είπαμε ότι κατέλαβαν μία μονάδα άφτανδρη, είναι η στρατιωτική βάση Ερέζ, και είδα τα αρχεία της μονάδας, είδα κάτι ασυρμάτους, είδα ολόκληρη άφτανδρη, από εδώ δεν είχαν φρουρούς. Και πού ήτανε, θα μου πείτε, Σάββατο είναι αργία, μήπως αυτά να τα ακούνε και οι δικοί μας? Δεν υπάρχουν αργίες στο στρατό. Εννοώ σε θέματα ασφάλειας δεν υπάρχουν αργίες. Τότε κάνει ο εχθρός την επίθεση. Λοιπόν, τώρα, η εκπομπή γράφεται στις 18.00, δηλαδή 6 ώρα το απόγευμα. Μέχρι τώρα έχουμε, δεν μπορεί κανείς, τώρα λέγονται διάφορα, είναι 100 νεκροί από πλευράς των Ισραηλινών. Οι Ισραηλινοί λένε ότι υπάρχουν και 180 νεκροί Παλαιστίνοι, γιατί θα σας πω τι έγινε και 800 τραυματίες από την πλευρά του Ισραήλ, στρατιώτες και πολίτες, περισσότεροι πολίτες. Ανάμεσα στους εχμαλώτους είδα ένα βίντεο, υπάρχουν και δύο εργαζόμενοι νομίζω σε ένα κιμπούτς, σε ένα αγρόκτημα. Ένας Ταϊλανδός και ένας Φιλιππινέζος. Είδα τις φωτογραφίες τους και λένε ότι υπάρχουν και εκεί κάποιοι όμηροι, κρατούνται, πολίτες που δεν έχουν σχέση με το... Τώρα, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ συνεσκέφθη σήμερα μετά τις επιθέσεις και αποφάσισε να δώσει την έγκριση για την έναρξη αεροπορικής. Ξεκίνησε ήδη, είδα δηλαδή βίντεο, θεωρώ ότι είναι σημερινά. Τώρα ξέρετε, δεν έχεις χρόνο και δυνατότητα να ελέγξεις τι είναι, αλλά φαίνεται ότι ξεκίνησαν οι αεροπορικές επιθέσεις ήδη και προετοιμάζονται για εισβολή στη Γάζα, για χερσαία επιχείρηση στη Γάζα, όπως λέει και η απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας. Να πω κάτι που παρατήρησα. Είδα τον πρώην Πρωθυπουργό του Ισραήλ, τον Μπένετ, ο οποίος ήταν σχεδόν με φόρμες, δηλαδή ήταν με ρούχα πολιτικά, αλλά μάλλον και ήταν εκεί σε μια μονάδα, μάλλον σε ένα χώρο όπου γίνεται επιστράτευση, έρχονται οι έφεδροι δηλαδή, ο ίδιος να μιλάει με τους στρατιώτες, σαν να είναι ο ίδιος ένας στρατιώτης από τους υπόλοιπους. Αυτό είναι αδιανόητος για την Ελλάδα. Η πολιτική μας λες και είναι από άλλον κόσμο. Πού να πάνε αυτοί σε μονάδα, να αρπάξουν όπλο, να πούν πάνε να πολεμήσουν? Αυτοί είναι οι γαλαζοαίματοι που τους έχουμε εμείς καταστήσει, αφενός μεν να διαχειρίζονται την Ελλάδα σαν λάθυρο και την εξουσία, και αφετέρου να έχουν και μια απέχθεια για το στρατό. Ποιος θα πολεμήσουν τα κορόιδα. Αυτό είδα εκεί λοιπόν. Τώρα, η Αίγυπτος, λέει, δια των διαμεσολαβητών ειδοποίησε το Ισραήλ ότι ενδεχομένως αν εισβάλλει στη Γάζα, να δεχθεί επίθεση από τη Χεσμολά του Λιβάνου. Και είδα σε άλλη ανάρτηση από ένα ντρόουν, είδα μαχητές της Χεσμολά από το Λίβανο να κινούνται με τακτικό σχηματισμό, να κινούνται με κίνηση τακτική δηλαδή, παίρνοντας προφυλάξεις, να κινούνται προς τα σύνορα με το Ισραήλ. Έχει ψωμί η υπόθεση, θα το δει, γι' αυτό είπα ότι αφορά την ανθρωπότητα αυτό που συμβαίνει εκεί. Δεν αφορά μόνο τους Παλαιστινίους που υπέστησαν την επίθεση ή τους Παλαιστίνιους που δέχονται τώρα την αντεπίθεση από το Ισραήλ, αφορά όλη την ανθρωπότητα και θα δείτε παρακάτω γιατί. Τώρα, να δούμε μερικά πρώτα συμπεράσματα από την επιχείρηση μέχρι σήμερα, τώρα μερικές ώρες, έτσι. Πρώτο συμπέρασμα. Υπήρξε ευνηδιασμός. Σαββάτο,
είναι αργία για τους Εβραίους, για την εβραϊκή θρησκεία. Την εκμεταλλεύτηκαν οι Χαμάς και έκαναν την επίθεση και ευνηδιάστηκαν. Θα μου πείτε, εντάξει, ευνηδιάστηκαν οι Σκοποί, ήταν μειωμένη η παρουσία στρατιωτών μέσα στη μονάδα, γιατί το Σαββατοκύριακο βγαίνουν έξω, Σάββατο για αυτούς και Κυριακή έξω. Εντάξει, αλλά μία τόσο μεγάλης κλίμακας επίθεση, για να προετοιμαστούν χιλιάδες ρουκέτες, για να προετοιμαστούν εκατοντάδες ή και χιλιάδες ένοπλοι μαχητές, να εισβάλλουν, να κάνουν μια τόσο μεγάλη επιχείρηση. Συγγνώμη δηλαδή, αλλά ξέρω ότι υπάρχουν δυνατότητες. Αφήστε τώρα, δεν μιλάω για τις υποκλοπές. Υπάρχουν δυνατότητες σε μια οθόνη να δεις με τον πιο απλό τρόπο την κινητικότητα των ηλεκτρονικών στιγμάτων. Δηλαδή τα κινητά ή ό,τι άλλο κινείται, να κάτσεις και να δεις τι γίνεται σε μια περιοχή και να πεις, παιδιά, εδώ κάτι κάνουν αυτοί. Κάτι που δεν έκανα πριν μια εβδομάδα και πριν 15 μέρες. Κάτι κάνουν. Καλά, δεν μιλάμε για δίκτυο που δεν είχαν οι μυστικές υπηρεσίες του Ισραήλ, οι οποίες απομυθοποιήθηκαν. Οι Μοσάντ ή όποιες άλλες υπηρεσίες έχουν, δεν είχαν δίκτυο μέσα στην πλευρά, την μέσα πλευρά. Πώς είναι δυνατόν τέτοιος ευνηδιασμός? Θα μου πείτε να κοιτάξουμε τα δικά μας, μην κοιτάμε άλλους. Εντάξει, κάνουμε αποτίμηση, έτσι. Και όχι μόνο κάνουμε αποτίμηση, εξάγουμε και συμπεράσματα. Διότι καλές οι φιλίες και οι συμμαχίες, όμως πάνω απ' όλα το εθνικό συμφέρον, και πιστεύω ότι το ό,τι συμβαίνει στον κόσμο πρέπει να το αναλύουμε και με βασικό κριτήριο αυτό, το εθνικό συμφέρον της Κύπρου και της Ελλάδας. Λοιπόν, τώρα είπαμε είναι αποτυχία των μυστικών υπηρεσιών, η κατάληψη στρατοπέδου. Τώρα, συγγνώμη, αυτό πώς να το εξηγήσει κανείς? Είναι δυνατόν να καταλάβουν ολόκληρο στρατόπεδο? Και προσέξτε, ένα στρατόπεδο που είναι κοντά στα σύνορα με τη Γάζα, που σημαίνει εκεί ούτως ή άλλως Σάββατο, Κυριακή πρέπει να έχεις αυξημένα μέτρα ασφαλείας. Πού δεν υπήρχαν Σκοποί εκεί? Δεν είδα να έγινε μάχη δηλαδή. Δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, τώρα να δούμε ποιες είναι οι γεωπολιτικές διαστάσεις. Μετά θα δούμε τις αντιδράσεις του κόσμου, ποιος είναι με τον αυτόν, με τον εκείνον, θα τα δούμε αυτά. Λοιπόν, ποιες είναι οι γεωπολιτικές διαστάσεις? Γιατί συνέβη αυτό τώρα? Πώς είναι δυνατόν? Εντάξει, θα δούμε παρακάτω ότι είχε κάνει μια συνέντευξη ο Χανίγε, ο ηγέτης της Χαμάς, τον Ιούνιο νομίζω, και είπε, κοιτάξτε, εμείς θα πάρουμε εκδίκηση. Μας προειδοποίησε δηλαδή. Γιατί λέμε οι ανοιχτές πηγές όλες οι πληροφορίες πρέπει να αναλύονται. Όλες. Αν το είχαν δει αυτό, θα είχαν προλάβει διότι μέχρι στιγμής αυτό που συμβαίνει είναι ξεκάθαρα μία ήττα του Ισραήλ. Μέχρι στιγμής. Έτσι. Μπορεί να την πληρώσουν την Παλαιστίνη, μπορεί να ισοπεδώσουν τη Γάζα. Μιλάμε για μέχρι στιγμής τώρα. Λοιπόν, γιατί τώρα? Υπάρχουν τα εξής στην περιοχή. Πρώτον, υπάρχουν οι συμφωνίες του Αβραάμ. Δηλαδή το Ισραήλ ξεκινώντας από το Μαρόκο και πήρε σβάρνα όλες τις αραβικές χώρες και έφτασε μέχρι τον Αραβικό κόλπο, είτε να εξομαλύνει τις σχέσεις ή και να αναπτύξει διπλωματικές σχέσεις που δεν είχε. Με αποκορύφωμα την προσέγγιση που είναι στα σκαριά με τη Σαουδική Αραβία. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Οι συμφωνίες στο Ισραήλ. Θα δούμε τι πλήγμα έχουν δεχτεί τώρα, με αυτά που γίνονται τώρα και με αυτά που θα γίνουν στην Γάζα. Διότι το Ισραήλ, επειδή γνωρίζουμε πώς λειτουργεί, θα απαντήσει. Και θα απαντήσει σκληρά. Άρα, συμφωνίες στο Ισραήλ. Δεύτερο, που σχετίζεται, είναι αυτή η προσπάθεια των Ηνωμένων Πολιτειών να δημιουργήσουν έναν άξονα ο οποίος θα είναι ανταγωνιστικός του νέου δρόμου του μεταξιού. Αυτός ο άξονας μεταφορών, ας τον πούμε, ξεκινάει από την Ινδία, περνάει στη Σαουδική Αραβία, από τη Σαουδική Αραβία διατρέχει την Αραβική Χερσόνησο, φτάνει στις ακτές του Ισραήλ και από τις ακτές του Ισραήλ έρχεται στην Ελλάδα και εκείθεν στην Ευρώπη. Αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Είναι ένα ζήτημα που απασχολεί την Κίνα,
Δεν είναι ευτυχισμένη η Κίνα. Είπαμε ότι το είπαμε και προχτές, μπορεί να έχει εξοδέψει $1 τρισεκατομμύριο ή τόσο θα εξοδέψει για να το υλοποιήσει. Επίσης, από αυτές τις εξελίξεις δεν είναι ευχαριστημένο και το Ιράν. Σου λέει, πώς, αφού εγώ πριν από μερικούς μήνες τα έφτιαξα με τη Σαουδική Αραβία, τώρα η Σαουδική Αραβία μπορεί να τα έχει και με εμένα, να τα έχει και με το Ισραήλ. Άρα έχουμε μία την Κίνα που αντιδρά, έχουμε μία το Ιράν που αντιδρά. Επίσης, έχουμε και τη Ρωσία. Ένα τέτοιο μέτωπο στην περιοχή, το οποίο έχει τάσεις να επεκταθεί στη Χεσμολά, και αν εμπλακεί η Χεσμολά, γιατί παρακάτω τι γίνεται, μπορεί να φτάσει και μέχρι το Ιράν. Αυτό είναι κάτι που εξυπηρετεί τα σχέδια της Ρωσίας, διότι ήδη θα δούμε παρακάτω ένα φορτίο πυρομαχικών και οπλικών συστημάτων που πήγαινε στην Ουκρανία, πηγαίνει απευθείας, άλλαξε δρόμο, στον αέρα και πηγαίνει στο Ισραήλ. Για να μην πω ότι μπορεί και τα αποθέματα των ΗΠΑ που ήταν στο Ισραήλ να πήγαν στην Ουκρανία εδώ και καιρό. Και τώρα συμμαζεύονται να τα πάνε εκεί, γιατί υπάρχει πιθανότητα εμπλοκής. Τώρα, για αυτό το θέμα διάβασα μια ανάλυση σε ένα λογαριασμό που τη διαβάζουμε, δεν την υιοθετούμε, αλλά θεωρώ ότι έχει ζουμί. Για να δούμε τι λέει ο τύπος. Πώς να ερμηνεύσουμε την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ, κατανοώντας την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ. Το Ιράν στοχεύει σε αντιπαράθεση με το Ισραήλ και τη ΣΥΠΑ. Η επιτυχία της Ρωσίας στην Ουκρανία ενθαρρύνει το Ιράν να αναιρέσει δεκαετίες εχθρικής εξωτερικής πολιτικής των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή. Μία χρεοκοπημένη κυβέρνηση των ΗΠΑ μόλις έλαβε πρόσκληση, σε εισαγωγικά, να συμμετέχει σε έναν άλλον πόλεμο. Η συγκυρία είναι ευκαιριακή. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ αναγκάζεται να τυπώσει $3 τρισεκατομμύρια καθώς αγωνίζεται να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που έχει και να φορτώσει νέο χρέος. Ένας άλλος πόλεμος θα οδηγούσε σε σημαντική αύξηση του πληθωρισμού και σε επιταχυνόμενη οικονομική παρακμή των ΗΠΑ. Εάν το Ιράν κλείσει τα στενά του Ορμούζ, η παγκόσμια ενεργειακή κρίση θα επιδεινωνόταν ακόμα περισσότερο. Η κυβέρνηση Biden έχει χρησιμοποιήσει την πλειοψηφία των αμερικανικών αποθεμάτων πετρελαίου για να σταθεροποιήσει τις εγχώριες τιμές. Το Ιράν μπορεί να αυξήσει σημαντικά το πρόβλημα της αμερικανικής κυβέρνησης. Αν κλείσει τα στενά, μιλάμε τότε θα εκτοξευτούν, θα μπορούμε να δούμε και $200 το βαρέλι. Η Ουκρανία μετατρέπεται σε μεγάλη ήττα για τη ΣΥΠΑ και το ΝΑΤΟ. Ένα νέο μέτωπο στη Μέση Ανατολή θα επιτάχυνε την παρακμή των ΗΠΑ. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ και οι διοικητικοί εταίροι της απλά δεν μπορούν να το αντέξουν οικονομικά. Η Ρωσία και η Κίνα θα επωφεληθούν περισσότερο. Το Ιράν το κατανοεί αυτό και παίζει το παιχνίδι του με τους παίκτες που ελέγχει στην περιοχή. Ελέγχει η Εμένη, δεν είδαμε ακόμα τίποτα εκεί, ελέγχει την Ισλαμική Τζιχάντ και εν μέρει τη Χαμάς και ελέγχει και την Χεσμολά του Λιβάνου. Υπάρχει και μια άλλη ανάλυση που την άκουσα, τη διάβασα, την επεξεργάστηκα, τη μοιράζομαι μαζί σας, ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία και το αδιέξοδο στο οποίο βρίσκεται η κατάσταση, που υπάρχει και ένα φάσμα ήττας για τη Δύση, γιατί ήττα για τη Δύση είναι να μην πραγματοθούν οι στόχοι, που είναι έξοδος στην Αζωφική θάλασσα, ανακατάληψη της Κριμαίας, έλεγχος του Ευξήνου Πόντου, αποδυνάμωση της Ρωσίας κτλ. Η ήττα της Ρωσίας. Εάν λοιπόν δεν έχουμε κάτι τέτοιο, ακόμα και το πάγωμα της σύγκρουσης είναι μια ήττα για τη Δύση. Η εμπλοκή της Δύσης με αυτόν τον τρόπο στον πόλεμο της Ουκρανίας, η αποδυνάμωση των αποθεμάτων, η εξάντληση των αποθεμάτων πυρομαχικών όλου του ΝΑΤΟ.
δεν την πατήσαμε μόνο εμείς. Σας είπα ότι οι Αμερικανοί την πάτησαν και αυτοί. Η εξάντληση των αποθεμάτων. Αυτά, ξέρετε, τα παρακολουθούν. Υπάρχουν μυστικές υπηρεσίες, υπάρχουν αρμόδιες φορείς που τα παρακολουθούν σε όλο τον κόσμο. Ο εγκλωβισμός της Δύσης στην Ουκρανία και η αποδυνάμωση του οπλοστασίου της, αν θέλετε, και των αποθεμάτων πυρομαχικών, είναι αυτή που ενθαρρύνει ενέργειες όπως την Τουρκία να κάνει αυτό που έκανε στη Συρία. Εκεί θα δείτε τι έγινε. Εγκλήματα πολέμου. Και τη Χαμάς, δηλαδή πιθανότατα, εάν οι ΗΠΑ ήταν καβάλα στάλογο και μπορούσαν να τους πλακώσουν στους φαλιάρες σε εισαγωγικά, πιθανόν να μην το έκαναν. Όλα αυτά που διαβάσαμε στην προηγούμενη ανάλυση. Ο εγκλωβισμός στην Ουκρανία μπορεί να ενθαρρύνει συγκρούσεις, δηλαδή είδαμε ότι και αυτή η σύγκρουση ακόμα και στο Αρτσάχ, μετά οι επιθέσεις των Τούρκων εναντίον πολιτικών στόχων Κούρδων στη Συρία. Και τώρα η Χαμάς, όλα αυτά κάτι δείχνουν. Δείχνουν ότι η παγκόσμια σταθερότητα διασαλεύεται εξαιτίας του πολέμου στην Ουκρανία. Και μου πείτε, όποιος φταίει στην Ουκρανία. Η Ρωσία 100%. Δεν μιλάμε αντικειμενικά, η κατάσταση είναι αυτή. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ορισμένα άλλα στοιχεία αυτής της κατάστασης, γιατί και σήμερα η εκπομπή θα είναι μονοθεματική, διθεματική μάλλον, γιατί είναι πραγματικά, όπως είπαμε, αφορά ολόκληρη την ανθρωπότητα. Οι μάχες μεταξύ του Ισραηλινού στρατού και της Χαμάς διεξάγονται σε 22 οικισμούς, δήλωσε εκπρόσωπος του Ισραηλινού στρατού. Προσέξτε, σε 22 οικισμούς Ισραηλινούς. Δηλαδή πέρασαν μέσα, έκαναν εισβολή κανονική. Μιλάμε για χιλιάδες ανθρώπους που θα είναι για να μπουν σε 22 οικισμούς. Πώς δεν τους πήραν χαμπάρι, πώς δεν τους είδαν. Και οι δορυφόροι τι κάνουν, και αυτοί κοιμόντουσαν. Το Σαββάτο δεν δουλεύουν οι δορυφόροι. Η Χαμάς δηλώνει ότι κατέλαβε 14 Ισραηλινά τάγκς, τα Μερκαβά. Ένας εκπρόσωπος της Ισλαμικής Τζιχάντ, η δεύτερη οργάνωση μετά τη Χαμάς, πιο σκληρή και απολύτως ταυτισμένη με το Ιράν, είπε ότι οι συλληφθέντες Ισραηλοί θα κρατηθούν αιχμάλωτοι μέχρι να απελευθερωθούν όλοι οι Παλαιστίνοι οι κρατούμενοι από τις Ισραηλινές φυλακές. Υπόψη, είδα πριν από λίγο βομβαρδισμούς. Εκτιμώ ότι είναι τωρινοί, αεροπορικούς. Εάν έχουν 100 ή 200 αιχμαλώτους και τους διασκορπίσουν, αυτό θα δυσχεράνει τα σχέδια των Ισραηλινών για βομβαρδισμούς. Δεν μπορούν να βομβαρδίσουν, να σκοτώσουν τους αιχμαλώτους τους. Και ξέρω ότι οι Ισραηλοί δίνουν σημασία στους δικούς τους ανθρώπους, είτε ζωντανούς είτε νεκρούς. Πληρώνουν πολλά για να τους πάρουν και να διεκδικήσουν είτε ζωντανούς είτε νεκρούς τους ανθρώπους τους. Αυτό είναι μια αρχή που πρέπει να έχουν, πιστεύω, όλα τα κράτη. Η Χαρέτζ, η εφημερίδα Ισραηλινή, αναφέρει ότι η Χαμάς έχει αιχμαλωτήσει αρκετούς Ισραηλινούς στρατιώτες για να τους ανταλλάξει με όλους τους Παλαιστίνιους κρατουμένους στις Ισραηλινές φυλακές, που είναι περίπου 7.000 άτομα. Όλοι αυτοί εμπλέκονται σε οργανώσεις Χαμάς και Ισλαμική Τζιχάντ. Ένας από τους ηγέτες της Χαμάς, ο Σαλάχ Αλ Αρούρι, μίλησε στην Αλ Τζαζίρα, Κατάρ, που στηρίζει την επίθεση των Παλαιστινίων, και είπε: «Έχουμε μεγάλο αριθμό Ισραηλινών αιχμαλώτων συμπεριλαμβανομένων υψηλόβαθμων αξιωματικών». Υπάρχει ένα όνομα, τώρα δεν χρειάζεται να το πω, ένας ταξίαρχος, δεν ξέρω αν είναι ανεργία ή απόστρατος, τον οποίο τον είδα ημίγυμνο, τον τραβάνε, τον έχουν συλλάβει και αυτόν. Τώρα δεν ξέρω πού τον βρήκαν και πώς έφτασαν σε αυτόν. Και ένας, γι' αυτό λένε, συμπεριλαμβανομένων υψηλόβαθμων αξιωματικών. Είχαμε πληροφορίες ότι το Ισραήλ σχεδίαζε στρατιωτική επιχείρηση κατά της Χέκτα και της Λωρίδας της Γάζας μετά τις εβραϊκές γιορτές. Εξακολουθούμε να μην αναφέρουμε τις λεπτομέρειες για τους Ισραηλινούς νεκρούς και αιχμαλώτους που έχουμε. Η επιχείρηση μόλις έχει αρχίσει και προχωρά σύμφωνα με το σχέδιο. Σαλάχ Αλ Αρούρι στην Αλ Τζαζίρα, ηγετικός τέλεχος της Χαμάς. Προσέξτε τώρα, σε μία αποκλειστική συνέντευξη στο Press TV τον Ιούνιο, ο Ισμαήλ Χανίγια, επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, είπε ότι το Ισραηλινό καθεστώς θα πληρώσει το τίμημα για κάθε έγκλημα που διέπραξε, ειδικά
για τις δολοφονίες των ηγετών της αντίστασης. Τον Ιούνιο. Αυτό το παίρνεις και το αναλύεις και με βάση αυτό εκτιμάς και αναλύεις όλες τις πληροφορίες που έρχονται. Σε προειδοποίησε. Υπάρχει στην Ρωσία ένας αναλυτής, ο οποίος λέγεται Σιμεών Σεμιών, το λένε οι Ρώσοι, Σιμεών Μπαγδαζάροφ. Αυτός κανονικά λέγεται Μπαγδασαριάν, απλά επί το ρωσικό άλλαξε το όνομά του, είναι αρμενικής καταγωγής, είναι καλός αναλυτής, μου λένε άνθρωποι που παρακολουθούν τα ρωσικά, καλός αναλυτής, είναι υπέρ των θέσεων των Κούρδων και των Αρμενίων φυσικά. Έκανε μια ανάλυση για το θέμα, για να διαβάσουμε τι λέει. Σεμιών Μπαγδαζάροφ. Και μάλιστα μου είπαν κάποια στιγμή να τον φέρουμε στην Ελλάδα να κάνει μια ομιλία, να κάνω μια εκδήλωση για το κουρδικό, γιατί είναι ειδικό στο κουρδικό. Έτσι μου είπαν άνθρωποι που παρακολουθούν. Τα γεγονότα στο Ισραήλ είναι μια πλήρης αποτυχία των πληροφοριών της χώρας, γιατί οι Παλαιστίνοι σχεδίασαν μια μεγάλης κλίμακας επιχείρηση κάτω από τη μύτη τους. Αυτή τη γνώμη εξέφρασε στη συνέντευξη στο Russia Today ο διευθυντής του Κέντρου Μελέτες για τη Μέση Ανατολή και την Κεντρική Ασία, Σεμιών Μπαγδαζάροφ. Αυτό δείχνει μια πολύ σοβαρή αλλαγή στην στρατιωτικοπολιτική κατανόηση του τι συμβαίνει στη Μέση Ανατολή. Οι Παλαιστίνοι πραγματοποίησαν για πρώτη φορά εισβολή ταυτόχρονα από την ξηρά και από τον αέρα με αερόπτερα, αυτά τα είπαμε αλεξίπτωτα διείσδυσης με αερόπτερα, και από το νερό με θαλάσσια σκάφη. Κατέλαβαν μέρος του Ισραηλινού εδάφους και νίκησαν ορισμένες μονάδες της χώρας, γεγονός που υποδηλώνει την υψηλή μαχητική τους ικανότητα. Πριν από λίγους μήνες, αρκετοί ειδικοί είπαν ότι δεν μπορούσε να αποκλειστεί ταυτόχρονα μία επίθεση από το έδαφος της Γάζας, από το έδαφος του Λιβάνου από τους Χεσμολάχ, της Ιεμένης, επιθέσεις με μία επανδρομένα αεροσκάφη και πυράβλους από τους Χούθη, και μία εξέγερση στο εσωτερικό του Ισραήλ, αυτά που τραβούσε το τελευταίο διάστημα ο Νετανιάχου. Σχετικά με την πιθανότητα μιας τέτοιας επίθεσης στο Ισραήλ, μαζί με μία εξέγερση στη χώρα ταυτόχρονα, νομίζω ότι αυτό δεν θα συμβεί τώρα. Πρόκειται για κάποιο είδος αναγνώρισης σε ισχύ, αλλά στο μέλλον αυτό είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να περιμένει το Ισραήλ. Εγώ δεν ξέρω, αλλά είδα αρκετές διαδηλώσεις με συμμετοχή δεκάδων χιλιάδων, πάνω από 100.000 άτομα στο Ισραήλ, και μάλιστα διάβασα προχθές ένα άρθρο του Παπαχελά που λέει πολλοί Ισραηλινοί που δεν θέλουν αυτόν τον διχασμό και αυτό το τοξικό κλίμα, που ξέρετε όταν υπάρχει τοξικό κλίμα στην πολιτική, αυτό διαχέεται και στην κοινωνία, παίρνουν το ονοματιό τους και έρχονται εγκαθίστανται στην Ελλάδα. Σου λέει δεν θέλω, εντάξει, τι να κάτσω να κάνω εδώ. Κάτι συμβαίνει λοιπόν εκεί, έτσι. Πριν από λίγους μήνες, ένας από τους ηγέτες της Χαμάς, ο Ισμαήλ Χανίγε, συναντήθηκε με τον Ιρανό Αγιατολάχ Αλή Χαμενεή, και ο οποίος τους διαβεβαίωσε, ο Χαμενεή, για τη μέγιστη υποστήριξη του Ιράν. Ούτε αυτό το είδαν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι συμβαίνει σε διεθνές επίπεδο. Ποιοι στηρίζουν ποιον. Πάνω από 100-110 χώρες νομίζω στηρίζουν το Ισραήλ. Υπάρχει ολόκληρος κατάλογος, από τον οποίο ποια χώρα λείπει? Η Τουρκία φυσικά. Θα τα πούμε παρακάτω αυτά. Πόνος έχει πόνο μετά για ορισμένους. Για ορισμένους και εδώ και στο Ισραήλ και στην Ουάσιγκτον και στις Βρυξέλλες. Πολύ πόνο. Εντάξει. Λοιπόν, παρακάτω θα δούμε ποιος. Πάντως πολλές χώρες, πάνω από 100 στηρίζουν το Ισραήλ. Σε έναν καταβλισμό προσφύγων στην Σάμο κυκλοφορεί ένα βίντεο που οι Παλαιστίνοι οι πρόσφυγες που έρχονται στην Ελλάδα, και από ό,τι διαβάζω εξασφαλίζουν 99% άσυλο. Θα μου πεις, αφού πού να τους στείλουμε αυτούς τους άνθρωπους, δεν έχουν πατρίδα? Όσοι έρχονται πρέπει να τους δώσεις άσυλο. Κάτσε, πώς έρχονται? Πάνε στην Αίγυπτο, από την Αίγυπτο χωρίς βίζα
στην Τουρκία και από την Τουρκία στην Ελλάδα. Συγγνώμη, η Τουρκία, αυτά που κάνουν τώρα στις Βρυξέλλες στα καραγκιόζλίκια, έναν όρο πρέπει να βάλω στην Τουρκία. Για να πάρεις 1 ευρώ και να γλιτώσεις τις κυρώσεις, να επιβάλλεις καθεστώς βίζας, να επαναφέρεις το καθεστώς βίζας σε αυτές τις χώρες. 1, 2, 3, 4, 5. Όσοι πρόσφυγες ή μετανάστες έρχονται στην Ευρώπη, που έρχονται από χώρες που δεν υπάρχει θεώρηση εισόδου, καθεστώς θεώρηση εισόδου, άρα ελεύθερα πάνε στην Τουρκία και έρχονται, λες στην Τουρκία. Κοίτα, μπορεί να μην το θέλεις, μπορεί να είσαι καλή χώρα, να μην το θέλεις, αλλά εξ αντικειμένου εσένα χρησιμοποιούν και χρησιμοποιούν αυτό το καθεστώς. Βάλε βίζα σε όλους αυτούς και μετά έλα να σου δώσουν και φράγκα. Εντάξει, γιατί δεν το κάνετε αυτό, κύριοι? Γιατί δεν το κάνετε αυτό? Και τώρα προσέξτε τι γίνεται. Βλέπουμε Παλαιστίνιους, εντάξει, η χώρα τους είναι, να πανηγυρίζουν μέσα στην Ελλάδα. Γίνεται η Ελλάδα εκ των πραγμάτων, τα είδα, αυτό έκανε το γύρο του κόσμου, έτσι, τα είδα σε ξένα τέτοια. Γίνεται μέρος του προβλήματος. Το Πακιστάν, είδα, στεκόμαστε στο πλευρό της Χαμάς και των Παλαιστινίων. Για να πω την αλήθεια, είδα μία αφίσα. Δεν είδα ποιος την έβγαλε και τι. Δεν είδα τι είπε η κυβέρνηση, το ξεκαθαρίζω. Αλλά αν και το Πακιστάν πει είμαι με το... Και αν πουν και εδώ, πει 100-200 Πακιστανοί, ξέρει κανένας πόσους έχουμε, 300. Ότι είμαστε με το... Και βγουν 50.000 αύριο στον δρόμο υπέρ τους Παλαιστίνης. Τι θα κάνετε, κύριε? Εσείς που αποφασίζετε για αυτή τη χώρα, την έρμη χώρα, τι θα κάνετε, μπορείτε να μου πείτε? Αν μαζευτούν 50-100.000 Παλαιστίνοι και Πακιστανοί και άλλοι μουσουλμάνοι και είναι υπέρ των Παλαιστινίων, τι θα κάνετε? Έχετε σκεφτεί πού οδηγείτε αυτή την ταλέπορη χώρα με τις ανοησίες σας και με την απρονοησία σας και δεν ξέρω τι άλλο σχέδιο έχετε στο κεφάλι σας? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα ορισμένα άλλα θέματα που σχετίζονται με το... Ο Μπλίνκεν, φυσικά είπαμε ότι ο Μπάιντεν είπε ότι θα μιλήσει το βράδυ, θα ετοιμάζει βοήθεια κτλ. Είπαμε ότι θα γίνει κάτι. Ο Μπλίνκεν είπε καταδικάζουμε απερίφραστα τις φρικτές επιθέσεις των τρομοκρατών της Χαμάς κατά του Ισραήλ. Στεκόμαστε αλληλέγγυοι με την κυβέρνηση και το λαό του Ισραήλ και εκφράζουμε τα συλληπιτήριά μας για τις ζωές των Ισραηλινών που χάθηκαν σε αυτές τις επιθέσεις. Ναι. Γιατί δεν έγινε ακριβώς η ίδια επίθεση, η ίδια αναφορά, κύριε Μπλίνκεν, για τις τρομοκρατικές επιθέσεις της Τουρκίας εναντίον πολιτικών στόχων και πολιτών Κούρδων στη Συρία? Γιατί? Ένα λόγο μπορείτε να μου πείτε. Μήπως αυτή η στάση και η ανοχή έναντι της Τουρκίας ενθάρρυνε και τη Χαμάς? Σου λέει, αφού τους αφήνουν τους δικούς τους, και εμένα τι θα πούν και για μένα? Και εγώ θα πω, να, και η Τουρκία το κάνει. Λοιπόν, πάμε. Ο κύριος Μπλίνκεν μίλησε με τον Ισραηλινό ομόλογό του και του είπε ότι ο Λευκός Οίκος τώρα εγκρίνει ένα πακέτο έκτακτης βοήθειας για το Ισραήλ αξίας 4,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αύριο το Πεντάγωνο θα ξεκινήσει τη μεταφορά όπλων και πυράβλων προς το Τελ Αβίβ. Όλο το φορτίο που προετοιμαζόταν για την Πολωνία και την Ουκρανία θα στραφεί προς το Ισραήλ. Θα επανασυσκευαστούν και θα σταλούν στο Ισραήλ. Ο κύριος Μπάιντεν θα ανακοινώσει επίσημα το πακέτο βοήθειας για το Ισραήλ απόψε. Μπορεί να το έκανε τώρα. Παράλληλα, γιατί σας είπα ότι αφορά όλη την ανθρωπότητα. Η Ουάσιγκτον απαιτεί από τον Μπέντζαμιν Νετανιάχου να μην χρησιμοποιήσει τακτικά πυρηνικά όπλα ακόμη και εναντίον του Ιράν. Αυτό, γιατί να το πει αυτό? Σημαίνει ότι κάτι γίνεται. Μια τέτοια κλίμακα επίθεση δεν μπορεί να γίνει. Κάπου εντάξετε σε ένα ευρύτερο σχέδιο. Τα είπα στην αρχή αυτά. Και έρχεται και τώρα και το κόλπο, λέει όχι τακτικά πυρηνικά όπλα εναντίον του. Τι θα γίνει, μπορείτε να μου πείτε? Εν τω μεταξύ, τη σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών και κλεισμένων των θυρών ζήτησε η Μάλτα έπειτα από τις επιθέσεις της Χαμάς εναντίον του Ισραήλ, ανακοίνωσαν σήμερα διπλωμάτες.
Σύμφωνα με την ίδια πηγή, το Συμβούλιο Ασφαλείας θα συγκληθεί αύριο Κυριακή. Εξάλλου, το ΝΑΤΟ καταδικάζει έντονα τις σημερινές τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς κατά του Ισραήλ, όπως δήλωσε ο εκπρόσωπος της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας. Καταδικάζουμε έντονα τις σημερινές τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς κατά του εταίρου του ΝΑΤΟ, του Ισραήλ. Τι εταίρο, είναι το Ισραήλ είναι στο ΝΑΤΟ? Είναι εταίρος, εντάξει. Οι σκέψεις μας είναι με τα θύματα και όλους όσους επλήγησαν. Η τρομοκρατία αποτελεί θεμελιώδη απειλή για τις ελεύθερες κοινωνίες και το Ισραήλ έχει το δικαίωμα να υπερασπιστεί τον εαυτό του, δήλωσε εκπρόσωπος τύπου του ΝΑΤΟ Dylan White στην πλατφόρμα X. Αυτό το δικαίωμα δεν το έχουν οι Κούρδοι που τους βομβαρδίζει η Τουρκία? Μέλος του ΝΑΤΟ δεν κάνει τρομοκρατικές επιθέσεις? Γιατί 2 μέτρα και 2 σταθμά? Θα τα δείτε μετά. Πόνο έχει μετά, έτσι, περιμένετε. Ζαχάροβα. Η Ρωσία εκφράζει σοβαρή ανησυχία για την απότομη κλιμάκωση της Παλαιστινο-Ισραηλινής σύγκρουσης. Σε 2 βάρκες. Η σύγκρουση Παλαιστινίων Ισραηλινών δεν έχει δυναμική λύση και μπορεί να επιλυθεί αποκλειστικά με πολιτικά και διπλωματικά μέσα. Δεν μπορεί να λυθεί με πόλεμο το πρόβλημα. Η Ρωσική Ομοσπονδία καλεί την Παλαιστινιακή και την Ισραηλινή πλευρά να αποκηρύξουν τη βία και να σταματήσουν το πυρ. Η Παλαιστίνη και το Ισραήλ πρέπει να καθιερώσουν μια διαδικασία διαπραγμάτευσης με τη βοήθεια της διεθνούς κοινότητας. Η κλιμάκωση της Παλαιστινιο-Ισραηλινής σύγκρουσης είναι συνέπεια του αποκλεισμού της Δύσης στο έργο της τετράδας της Μέσης Ανατολής. Η Ρωσική Ομοσπονδία επιβεβαιώνει τη θέση της ότι η Παλαιστινιο-Ισραηλινή σύγκρουση μπορεί να επιλυθεί αποκλειστικά με διπλωματικά μέσα. Καταδίκη μηδεμία. Εντάξει. Είπαμε, σκεφτείτε τώρα το πλαίσιο που έβαλα πριν. Τι συμβαίνει στην περιοχή και γιατί συμβαίνει. Λοιπόν, στο ίδιο πνεύμα ήταν και η ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, που ζήτησε τον άμεσο τερματισμό της βίας ανάμεσα σε Ισραηλινούς και Παλαιστίνιους, αλλά επίσης τι άλλο? Το βασίλειο της Σαουδικής Αραβίας θεωρεί το Ισραήλ υπεύθυνο για όσα συνέβησαν λόγω των επανειλημμένων προκλήσεων και της στέρησης των δικαιωμάτων των Παλαιστινίων. Πού πάει τώρα η διαδικασία προσέγγισης Σαουδικής Αραβίας-Ισραήλ, αλλά και ο άξονας Ινδία, Σαουδική Αραβία, Ισραήλ, Ελλάδα. Έτσι. Το πρακτορείο επικαλεί την ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας, η οποία αναφέρει: παρακολουθούμε τις άνευ προηγουμένου εξελίξεις ανάμεσα σε έναν αριθμό Παλαιστινιακών φατριών και των Ισραηλινών δυνάμεων κατοχής που έχουν οδηγήσει σε ένα υψηλό επίπεδο βίας σε πολλά μέτωπα. Από την πλευρά του, το Ομάν κάλεσε τις 2 πλευρές να επιδείξουν τη μέγιστη αυτοσυγκράτηση, όπως μετέδωσε το κρατικό πρακτορείο ειδήσεων επικαλούμενο επίσημη ανακοίνωση. Η ανακοίνωση ζητεί από τη διεθνή κοινότητα και τους θεσμούς να παρέμβουν άμεσα για να σταματήσει η συνεχιζόμενη κλιμάκωση και να εφαρμόσουν τους κανόνες του διεθνούς δικαίου. Να πούμε ότι το Ομάν είναι από τις πιο φιλελεύθερες αραβικές χώρες. Ο Ινδός Πρωθυπουργός Ναρέντρα Μόντι εξέφρασε την αλληλεγγύη του προς το Ισραήλ. Οι μόνοι που πήραν καθαρή θέση. Όλοι οι άλλοι είπαμε μια στο καρφί, μια στο πέταλο. Πόσοι από εσάς έχετε δει να πεταλώνουν άλογα? Εμείς θυμάμαι στην Ιγρήτα υπήρχε κάποιος Ναλμπάντης, όνομα και πράγμα, επώνυμο, που ήταν στο κέντρο της Ιγρήτας και εκεί μετέφεραν τα άλογα να τα πεταλώνουν, στο γυμνάσιο πηγαίνοντας. Και εκεί ήμασταν και στο χωριό φυσικά, αλλά εκεί ήταν το επαγγελματικό. Βλέπαμε πώς τρώει τα νύχια και πώς πεταλώνει. Μια στο καρφί, μια στο πέταλο. Για από εκεί βγήκε, για να έχει ισορροπία. Λοιπόν, τι είπε ο Μόντι? Βαθιά σοκαρισμένος από τις πληροφορίες που αφορούν την τρομοκρατική επίθεση στο Ισραήλ. Είμαστε αλληλέγγυοι προς το Ισραήλ αυτές τις δύσκολες στιγμές, έγραψε ο Μόντι στο μέσο κοινωνικής δικτύωσης X. Ανακοίνωση η οποία αναφέρει ότι μόνο το Ισραήλ ευθύνεται για τη συνεχιζόμενη κλιμάκωση της βίας με τον Παλαιστινιακό λαό. Εξέδωσε το Υπουργείο Εξωτερικών του Κατάρ. Η ανακοίνωση σημειώνει ότι το Κατάρ καλεί τις 2 πλευρές να επιδείξουν την ύψιστη αυτοσυγκράτηση και καλεί τη διεθνή κοινότητα να αποτρέψει το Ισραήλ από το να χρησιμοποιεί αυτά τα γεγονότα ως δικαιολογία για τη διενέργεια ενός δυσανάλογου πολέμου εναντίον Παλαιστινίων αμάχων στη Γάζα.
το Κατάρ, ο χρηματοδότης του Ισλαμικού κράτους, ο χρηματοδότης των περισσότερων Ισλαμιστικών τρομοκρατικών οργανώσεων, ο χρηματοδότης του επικεφαλής όλων αυτών των οργανώσεων που είναι ο Ερντογάν, θα το δείτε παρακάτω. Το Ιρανικό καθεστώς επενεί την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ. Υποστηρίζουμε την περήφανη επιχείρηση της Al-Aqsa, πώς το είπαν, νομίζω, τρικυμία της Al-Aqsa. Υποστηρίζουμε αυτήν την επιχείρηση και είμαστε σίγουροι ότι το μέτωπο της αντίστασης υποστηρίζει και αυτό το θέμα. Τώρα, το Εβραϊκό Κέντρο στην Αρμενία βεβηλώθηκε. Οι δράστες φέρεται να έγραψαν το ακόλουθο σημείωμα, το άφησαν. Οι Εβραίοι είναι εχθροί του αρμενικού έθνους και συνεργοί των Τούρκων. Το Ισραήλ παρέχει όπλα στο Αζερβαϊτζάν. Εάν οι Εβραίοι συνεχίσουν να υποστηρίζουν το Αζερβαϊτζάν, θα συνεχίσουμε να καίμε τις συναγωγές τους σε άλλες χώρες. Και έχουν και μια φωτογραφία. Ο Υπουργός Άμυνας του Αζερβαϊτζάν συναντήθηκε με τον στρατηγό του Ισραηλινού στρατού. Πολλά θα συζητηθούν. Εθνοκάθαρση γεννών πληθυσμών, ο ρόλος που διαδραματίζουν οι εξαγωγές όπλων του Ισραήλ, βοηθώντας το Αζερβαϊτζάν στους στόχους του για εθνοκάθαρση. Πότε έγινε αυτή η συνάντηση του Ισραηλινού στρατηγού με τον Υπουργό Άμυνας του Αζερβαϊτζάν? Μια μέρα πριν την εισβολή στο Αρτσάχ. Και έχουμε τις αντιδράσεις. Πάμε τώρα σε άλλα θέματα. Πάμε. Ο Ερντογάν, δήλωση του Ερντογάν υπό το φως των γεγονότων που είναι σε εξέλιξη στο Ισραήλ από σήμερα το πρωί, γεγονότα τα λέει. Την επίθεση και την εισβολή τη λέει γεγονότα. Γιατί έχει λερωμένη τη φουλιά του, αλλά και γιατί έχει διπλά λερωμένη. Για τις ειδικές σχέσεις που έχει με τη Χαμάς και με το Χανίγια, αλλά γιατί κάνει αυτό στα ίδια και χειρότερα στη Συρία. Υπό το φόβος λοιπόν των εξελίξεων στο Ισραήλ σήμερα το πρωί, η Τουρκία καλεί όλα τα μέρη να επιδείξουν αυτοσυγκράτηση και να απόσχουν από παρορμητικά βήματα που θα μπορούσαν να κλιμακώσουν την ένταση. Πώς τη βρίσκεται τη δήλωση του Ερντογάν? Ο κύριος Χατζηβασιλείου, που έστειλε σήμερα, ο κύριος Μητσοτάκης έστειλε τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας κύριο Χατζηβασιλείου στο συνέδριο του ΑΚΠ, του Ισλαμοφασιστικού κόμματος, που κάνει τρομοκρατικές επιθέσεις εναντίον των Κούρδων, εναντίον πολιτικών στόχων, διαπράττει εγκλήματα. Την ώρα που είναι Έλληνας βουλευτής εκεί να συμμετέχει σε αυτό το κόμμα, εκπρόσωπος του Έλληνα Πρωθυπουργού, την ίδια στιγμή κάνουν εγκλήματα πολέμου και την ίδια στιγμή βγάζουν αυτή την ανακοίνωση. Αυτά, όταν ασκούμε κριτική στην ελληνική εξωτερική πολιτική, δεν το κάνουμε για πλάκα. Τι μας νοιάζει η Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ? Αυτά δεν μας νοιάζουν. Η Ελλάδα το κάνει. Και αυτό λέμε ότι δεν πρέπει να γίνεται έτσι. Δεν δείχνουμε σοβαρή χώρα. Απ' τη μια καταδικάζουμε οριζοντίως και καθέτως την τρομοκρατία της Χαμάς και από την άλλη νομιμοποιούμε την τρομοκρατία της Τουρκίας εναντίον των Κούρδων. Θα μας τρελάνετε τώρα? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Τι ανοησίες είναι αυτές? Και αλήθεια, κοιμάστε ήσυχα τα βράδια με αυτές τις ανοησίες που κάνετε? Λοιπόν, μια υπενθύμηση στον Νετανιάχου. Πολλοί Τούρκοι αντιστασιακοί, κοιτάξτε τι λένε. 15 Μαΐου του 2018, δήλωση του Ερντογάν. Η Χαμάς δεν είναι τρομοκρατική οργάνωση και οι Παλαιστίνοι δεν είναι τρομοκράτες. Είναι ένα κίνημα αντίστασης που υπερασπίζεται την Παλαιστινιακή πατρίδα ενάντια σε μια δύναμη κατοχής. Ο κόσμος στέκεται αλληλέγγυος με το λαό της Παλαιστίνης ενάντια στους καταπιεστές του. Σε αυτόν έστειλες, κύριε Μητσοτάκη, του Χατζηβασιλείου. Σε αυτόν που έκανε αυτή τη δήλωση. Και την ίδια στιγμή κάνεις δήλωση κατά της Χαμάς. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να είσαι και από εδώ και από εκεί. Δείχνεις ότι η χώρα μας δεν είναι σοβαρή. Δεν έχεις δικαίωμα να το κάνεις αυτό. Δεν έχετε δικαίωμα να εξευτελίζετε την Ελλάδα. Λοιπόν, φρέσκα κουλούρια, άστο 2018. Ο Τούρκος πρόεδρος Ερντογάν φιλοξένησε τον ηγέτη της Χαμάς, Ισμαήλ Χανίγε, στο παλάτι του στην Άγκυρα προχτές, 26 Ιουλίου του 2023.
πολλά στελέχη της Χαμάς βρίσκουν καταφύγιο στην Τουρκία. Εξασφαλίζουν χρηματοδότηση με κρατική υποστήριξη, έχουν εξασφαλίσει προσοδοφόρες συμφωνίες με πολλούς κλάδους, κάνουν και business εκεί, και η τουρκική υπηρεσία πληροφοριών ΙΜΙΤ παρέχει λεπτομερή πλήρη προστασία στα υψηλόβαθμα στελέχη όταν πηγαίνουν στην Τουρκία. Η τουρκική κυβέρνηση με υπερηφάνεια δίνει τη δυνατότητα στη Χαμάς να ολοκληρώσει τις στρατιωτικές και οικονομικές της, τα στρατιωτικά και οικονομικά της σχέδια, για εξοπλισμούς και τα λοιπά, φράγκα, λεφτά. Οι τρομοκράτες της Χαμάς στη συνέχεια σχεδιάζουν επιθέσεις και σκοτώνουν Ισραηλινούς σε μια προσπάθεια να καταστρέψουν το εβραϊκό κράτος. Αυτοί οι τρομοκράτες απολαμβάνουν το προνόμιο της τουρκικής υπηκότητας, υιοθετούν τουρκικά ονόματα, ταξιδεύουν διεθνώς με τα τουρκικά τους διαβατήρια, ανοίγουν λογαριασμούς σε τουρκικές τράπεζες, λειτουργούν υπό την κάλυψη τουρκικών εταιριών ή γραφείων και ξεπλένουν εκατομμύρια δολάρια. Οι ηγέτες της Χαμάς γίνονται δεκτοί από τον πρόεδρο της Τουρκίας σε επίσημες συναντήσεις μπροστά στα μάτια όλου του κόσμου και μιλούν σε συνέδρια του κυβερνώντος κόμματος της Τουρκίας. Μπορεί ο Χατζηβασιλείου να είναι με κανέναν της Χαμάς δίπλα-δίπλα. Αυτά τα γράψε η Ουζάι Μπουλούτ, μία πολίτης της Τουρκίας, από την Τραπεζούντα κατάγεται, μια δημοσιογράφος, η οποία τιμά και την καταγωγή της, την αυτοκρατορική Τραπεζούντα, αλλά και το δημοσιογραφικό λειτουργήμα το οποίο υπηρετεί. Κρατηθείτε τώρα, κρατηθείτε. Αυτοί όλοι είναι στο συνέδριο του Ερντογάν σήμερα. Τεμέλ Καραμογλάογλου είναι ο ηγέτης ενός από τα 6 κόμματα της αντιπολίτευσης, Ισλαμιστής, παλιός σύντροφος του Νεζμετίν Ερμπακάν, του πατέρα του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία. Η επιχείρηση Πλημμύρα Άλαξα, έτσι ονομάζεται, που ξεκίνησε η Χαμάς ενάντια στην κατοχική πολιτική και τις βάναυσες επιθέσεις του τρομοκρατικού κράτους στο Ισραήλ εδώ και χρόνια, θα πρέπει να αξιολογηθεί στο πλαίσιο του δικαιώματος αυτοάμυνας του Παλαιστινιακού λαού. Σήμερα, για άλλη μία φορά δηλώνουμε ξεκάθαρα ότι είμαστε πάντα με τον φιλικό και αδελφικό Παλαιστινιακό λαό και θα συνεχίσουμε να είμαστε μαζί του. Προσέξτε τώρα. Την ίδια δήλωση ακριβώς έκανε ο γιος του Ερμπακάν, ο Φατίχ Ερμπακάν, ο οποίος είναι συνεργαζόμενος με το κόμμα του ΑΚΕΠ στην κυβέρνηση και στις εκλογές μαζί κατέβηκαν. Την ίδια δήλωση έκανε και το κόμμα Χιούνταπαρ, είναι ένα κόμμα, τεχνητό κόμμα που ίδρυσαν οι τουρκικές μυστικές υπηρεσίες με προδότες Κούρδους Ισλαμιστές που στρέφονται και εναντίον του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν και εναντίον του κουρδικού λαού, και αυτή την ίδια δήλωση πήραν εντολή από τον Ερντογάν και κρατηθείτε. Και ο Κυρισδάρογλου, είμαστε όπως πάντα, είμαστε στο πλευρό του αδελφού Παλαιστινιακού λαού. Και τώρα σας ερωτώ, η Ελλάδα, όταν ο Αλίεφ που επιτέθηκε στο Αρτσάχ είναι σύμμαχος του Ερντογάν, ένα το κρατούμενο. Ο ίδιος ο Ερντογάν που επιτέθηκε στους Κούρδους της Συρίας είναι σύμμαχος με το Ισλαμικό κράτος. Ο Χανίγια και η Χαμάς που επιτέθηκε στο Ισραήλ είναι σύμμαχος του Ερντογάν. Και η Ελλάδα ακολουθεί πολιτική προσέγγιση με τον Ερντογάν και στέλνει ένα βουλευτή στο συνέδριο του κόμματος του Ερντογάν. Συγγνώμη τώρα, υπάρχει λογική σε αυτό? Δεν καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Δηλαδή τι πιο καθαρό να πούμε? Δεν καταλαβαίνετε ότι μας δουλεύει ο Ερντογάν ψηλό γαζί και ετοιμάζεται να μας θάψει? Δεν το καταλαβαίνετε? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ακούστε. Αυτό που συμβαίνει στο Ισραήλ είναι επικίνδυνο. Ασφαλώς πρέπει να βρεθεί μια λύση στο ζήτημα αυτό της Μέσης Ανατολής, στο Παλαιστινιακό. Αυτό που συμβαίνει τώρα εναντίον αμάχων, η βάναυση συμπεριφορά σε αιχμαλώτους και ιδιαίτερα η σκύλευση των νεκρών είναι ό,τι πιο αποκρουστικό μπορεί να συμβεί. Το έχουμε δει στους Τούρκους, όπως το καταδικάσαμε με τους Τούρκους, έτσι το καταδικάζουμε και με τους Παλαιστινίους. Και όταν το έκαναν οι Ισραηλινοί
αν το έκαναν και εκεί η κατεδίκη θα είναι η ίδια. Δεν υπάρχουν εδώ 2 μέτρα 2 σταθμά. Εν πάση περιπτώσει, από τούδε και στο εξής. Αυτό που πρέπει να επιδιώξει η διεθνής κοινότητα είναι να μην επεκταθεί ο πόλεμος πέραν των 2 συμπλεκομένων και εμπλεκομένων. Αν επεκταθεί και πάει προς το Ιράν και μπουν και άλλοι και η Χεσβολάχ και η Χούθη από την Ιεμένη και πάει και προς το Ιράν, τότε κανείς δεν ξέρει μέχρι που θα φτάσει αυτή η ιστορία. Και επιτέλους ας συνεννοηθούν οι μεγάλες δυνάμεις, να μην την πληρώνουν τα έθνη, ενώ οι ΗΠΑ, Ρωσία, Κίνα, να συνεννοηθούν να λύσουν τα προβλήματα που έχουν και τους γεωπολιτικούς τους ανταγωνισμούς, για να μην την πληρώνουν οι λαοί όπως την πληρώνει ο Ουκρανικός λαός εδώ και σχεδόν πόσα χρόνια, 1,5 χρόνο, 2. Λοιπόν, αυτά, να πάμε να δούμε 2 λόγια, να δούμε τι γίνεται με τις επιθέσεις. Δηλαδή, συγγνώμη, είναι τρομοκρατικές επιθέσεις της Χαμάς. Δεν είναι τρομοκρατικές επιθέσεις αυτές που κάνει η Τουρκία? Τι τις φταίνε τα νοσοκομεία και οι σταθμοί παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας? Γιατί τους χτυπάει αυτούς? Αυτό δεν είναι τρομοκρατικές? Γιατί δεν τους κατηγορεί το ΝΑΤΟ, η Ελλάδα? Η Ελλάδα κατηγορεί, γιατί δεν κατηγορεί αυτό? Θα τα πληρώσουμε όλα αυτά, έτσι. Μόνον χθες, ανακοίνωση των Δημοκρατικών Δυνάμεων της Συρίας, μόνον χθες 6 Οκτωβρίου, 6 δεν είναι, 6, ναι, έγιναν οι εξής επιθέσεις. 7 αεροπορικές επιθέσεις στη Ροζάβα, στην βορειοανατολική Συρία. 14 επιθέσεις με ένοπλα μη επανδρομένα αεροσκάφη. 76 επιθέσεις με πυροβολικό. Χτυπήθηκαν 2 νοσοκομεία. Χτυπήθηκε ένας σταθμός διανομής ύδατος. Θα διψάνει άνθρωποι τώρα πόσο καιρό. 7 πετρελαϊκοί σταθμοί. 2 σταθμοί διανομής ηλεκτρικής ενέργειας και 4 στρατιωτικοί στόχοι που ανήκουν στην κυβέρνηση του κράτους της Συρίας. Τους βάρεσαν και αυτούς. Προσέξτε τώρα. Είπαμε χθες στην εκπομπή σεμινάριο που κάναμε ότι ο Τραμπ, κανονικά να σας πω κάτι, τώρα εντάξει δεν θέλω να μπλέκουμε σε ξένες χώρες, αλλά έκανε τεράστια ζημιά σε μείζωνα ζωτικά συμφέροντα των ΗΠΑ και επιτρέποντας στους Τούρκους να εισβάλλουν με την επιχείρηση Πηγή Ειρήνης, αλλά και με την απόφασή του να αποσύρει τα στρατεύματά του. Έβλεπα βίντεο που έμπαιναν οι Ρώσοι μέσα είχαν στρατόπεδα οι Αμερικανοί και βρίσκανε μέσα τα φαγητά πάνω στις κατσαρόλες. Δηλαδή ξεφτυλίστηκαν. Και δεν θέλω τώρα να αναφέρω άλλα πράγματα, τεράστια ζημιά. Αυτοί οι άνθρωποι που εκτοπίστηκαν από αυτή την επιχείρηση Πηγή Ειρήνης, πηγή αίματος, όχι Πηγή Ειρήνης, διαδήλωσαν σήμερα. Οι εκτοπισμένοι από το Σερεκάνιγε στη βορειοανατολική Συρία καταδικάζουν τη θέση των Ηνωμένων Πολιτειών και της Ρωσίας απέναντι στην τουρκική στρατιωτική κλιμάκωση κατά της περιοχής, λέγοντας ότι η Τουρκία δεν θα τολμούσε να διαπράξει αυτές τις παραβιάσεις και τους βομβαρδισμούς, τα εγκλήματα πολέμου, χωρίς τη συγκατάθεση των ΗΠΑ και της Ρωσίας. Ένα πρώην στέλεχος της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Τουρκίας της ΣΜΙΤ, ο Αλί Μπουράκ Νταριτζιλί, που κάνει σε κάποια κανάλια παίρνουν συνεντεύξεις και κάνει στην ουσία ψυχολογικό πόλεμο υπέρ της Τουρκίας και υπέρ της ΣΜΙΤ. Κοιτάξτε τη δήλωση. Η Τουρκία σταμάτησε τις ΗΠΑ της Αμερικής στη Συρία. Δεν έλαβε υπόψη τις προειδοποιήσεις της CENTCOM, που της έλεγε CENTCOM μην πετάτε εδώ, τους έγραψε στα τέτοια του. Κατέστησε τις ΗΠΑ να πράξουν οτιδήποτε στις επιθετικές ενέργειες της Τουρκίας. Οι Αμερικανοί κάθονται και τους κοιτάνε στην ουσία. Τους έριξαν ένα μη επανδρομένο. Έστειλε δεκάδες οπλισμένα drones και έκαναν επιθέσεις στη Συρία και δεν αντέδρασε η Αμερική. Παραβίασε το ψυχολογικό όριο για να πραγματοποιήσει περισσότερες στρατιωτικές επιχειρήσεις. Δηλαδή πήρε το πάνω χέρι απέναντι στην Αμερική. Η Τουρκία θα υποχρεώσει τις ΗΠΑ να εγκαταλείψουν τη Συρία όπως έγινε στο Βιετνάμ και στο Αφγανιστάν.
Λοιπόν, αυτά. Και ρωτώ τώρα, είναι κανείς ευχαριστημένος με αυτό? Είναι κανείς ευχαριστημένος που επιτρέπουν στην Τουρκία να βομβαρδίζει μια ξένη χώρα και να μην μιλάει κανένας από εδώ? Γιατί δεν κάνει μια δήλωση το Ευρωκοινοβούλιο, το δικό μας κοινοβούλιο, ένα ψήφισμα? Γιατί δεν καταδικάζουν? Και οι Αμερικανοί δεν στηρίζουν. Προσέξτε εδώ τώρα τι γίνεται. Υπάρχουν 14.000 νεκροί σε κοινό αγώνα Κούρδων και Αμερικανών εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Και αυτοί οι μονάδες είναι εκεί. Είναι δίπλα οι Αμερικανοί, δίπλα οι Κούρδοι. Βομβαρδίζουν τους συμμάχους τους οι Τούρκοι και οι Αμερικανοί δεν κάνουν τίποτα. Σας θυμίζει τίποτα αυτό από το μέλλον? Μήπως κάνουν τα ίδια και σε εμάς? Δηλώσουν αδυναμία που δεν μπορούμε να τα βάλουμε την Τουρκία τώρα. Βγάλτε τα πέρα μόνοι σας. Πώς μας πούν και εμάς έτσι? Για προβληματιστείτε. Λοιπόν, πάμε τώρα σε μερικά σχόλια που είχαμε. Καλησπέρα κύριε Σάβα, και εγώ ονομάζομαι Σάβας και είμαι από Κύπρο, ζω στην Αμερική πολιτεία Αριζόνα. Πιστεύω ότι το κράτος όχι μόνο 5.000 για το δημογραφικό λέει, για κάθε παιδί, αλλά να δίνει 5.000 για κάθε παιδί, αλλά να λαμβάνει και τα νοσοκομειακά έξοδα και τους γιατρούς μέχρι τη γέννηση του παιδιού. Λοιπόν, ένας κλεολόγ 7120. Αγαπητέ Σάβα, όσον αφορά τον κύριο Σταύρο Πέτρου, ο οποίος είναι βιοχημικός, σύμφωνα με το προφίλ του, στην Αυστραλία, θα συμβούλευα όσους θελήσουν να επικοινωνήσουν μαζί του, να ερευνήσουν λίγο τα σχετικά με αυτόν τον κύριο, ξεκινώντας από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, Facebook, στο προφίλ του. Αλήθεια, ποιος είναι ο πραγματικός σκοπός αυτού του καλέσματος για επικοινωνία που κάνει? Ψάξτε το, υπάρχει λόγος. Εγώ δεν το έχω δει, αλλά γιατί δεν μας γράψει ποιος είναι ο λόγος? Τώρα πρέπει να κάτσω να ψάχνω εγώ ποιος είναι και ο Πέτρο? Στείλε μου και θα το ενημερώσουμε τον κόσμο. Γεώργιος Κρεμαστούλης. Μα τι μας λες κύριε Καλεντερίδη? Έχουν κάνει κάτι νόμους που πανταχούς στην γη, είναι πολύ δύσκολο, μάλλον ακατόρθωτο, να δώσουν ηθαγένεια στα Ελληνόπουλα. Οι δικοί μας εδώ. Θα δείτε τώρα, έχω και περίπτωση. Εγώ έχω χρόνια να προσπαθώ να κάνω τα παιδιά μου Ελληνόπουλα, μα μόνο μου τρώνε τα λεφτά και δεν γίνεται. Είναι πιο εύκολο να γίνει Έλληνας ένας λαθρομετανάστης και ένας Έλληνας του εξωτερικού, αυτό πρέπει, και όχι ένας Έλληνας του εξωτερικού. Αυτό πρέπει να ψάχνετε. Αλήθεια, τι συμβαίνει? Δώσαμε εκατοντάδες χιλιάδες υπηκότητα σε ανθρώπους που δεν λένε οι άνθρωποι ότι είναι Έλληνες, καμία σχέση με την Ελλάδα. Κάποιος έρχεται και λέει εγώ είμαι Έλληνας, είναι το παιδί μου. Και του ζητάτε να φέρει και εγώ. Δεν μπορεί να βρεθεί ένας τρόπος οι άνθρωποι αυτοί, τα παιδιά τους να γίνονται Έλληνες? Τώρα έχω ένα ζήτημα με κάποιον από το Καστελόριζο, ο οποίος λέει, μου ζητάνε, λέει, πιστοποιητικό γέννηση του παππού μου. Μα ο παππούς μου λέει είχε ιταλική υπηκότητα. Και εγώ ιταλική, ο πατέρας μου κάποιος. Πώς να δώσω? Εγώ τα παιδιά μου θέλουν να γίνουν Έλληνες. Θέλει να υπηρετήσει ο άλλος. Και είδα και μια επιστολή που έστειλαν πρόσφατα. Σταυρούλα Ζιάκου. Κύριε Καλεντερίδη, καλημέρα σας. Θα ήθελα να κάνω 2 σχόλια. Το δημογραφικό θα πρέπει να πάψουμε να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με φιλοδοξίες, ειδικά οι Έλληνες και οι Ελληνίδες μεγαλώνουν τα παιδιά τους ως πασάδες και πριγκίπισσες. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα τα παιδιά να λειτουργούν κάπως έτσι και ως προσωπικότητες. Μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με σεβασμό προς το άλλο φύλο. Και αυτό γυρίζει μπούμερανγκ το δημογραφικό. Δεύτερον, αυτό δεν το κατάλαβα. Μεγαλώνουμε τα παιδιά μας με σεβασμό προς το άλλο φύλο. Γιατί δεν πρέπει να το σέβονται? Δεύτερον, για τα εξοπλιστικά είναι καλό να γνωρίζουμε, αλλά όπως μας έργαν στη σχολή, καλό είναι να ξέρουμε την αλήθεια, αλλά τη γλυκιά αλήθεια. Για παράδειγμα, ναι, μεν οι Τούρκοι έχουν τις τουρκικές φρεγάτες κτλ., αλλά όπως βλέπετε και εμείς αγοράσαμε τις Μπελαρά. Τότε πιστεύω πως από τη μία θα γνωρίζουμε τι θα γίνεται από την άλλη πλευρά και από την άλλη πως μπορούμε εμείς να τους αποτρέψουμε σε περίπτωση σύγκρουσης. Όσο για την αεροναυτική εκστρατεία, να αναφέρω ότι σε αυτήν συμμετείχε σύμφωνα με ένα θρύλο ο Πολυπίτης εγγονός του Δία. Ο Πολυπίτης εγγονός του Δία, ο οποίος καταγόταν από την Εολοσσόν, τη σημερινή Ελασσόνα, και επειδή κατάγομαι και εγώ από εκεί, να ευχηθώ χρόνια πολλά στους απανταχού Ελασσονίτες, καθώς σαν σήμερα, 6 Δεκάτου 1912, έγινε η μάχη της Μελούνας και ακολούθησε η διάσπαση των τουρκικών γραμμών στο Σαραντάπορο. Σημαντικό θέμα αυτό, θα το θίξουμε ίσως αν βρούμε χρόνο στην αυριανή. Νικόλαος Πολατίδης. Καλημέρα κύριε Καλεντερίδη. Τόσα χρόνια κοντά 30, καμία ελληνική κυβέρνηση δεν έκανε τίποτα για την υπογεννητικότητα, ενώ όπως λέμε όλοι μας υπάρχουν λύσεις.
Όπως ξέρεις εσύ, στη Θράκη ήταν στα σκαριά η ίδρυση μιας νέας πόλης, η Ρωμανία. Οι πόντιοι της Σοβιετικής Ένωσης θα ήταν οι δημότες της, όπως εμείς οι πρόσφυγες το 1922 λύσαμε δημογραφικά το πρόβλημα της Μακεδονίας, έτσι θα γινόταν και στη Θράκη μας. Έτσι απλά και λογικά θα έλεγε κάποιος. Όμως εμείς τα βλέπουμε έτσι απλά και πατριωτικά τα θέματα, άλλοι όμως κάνουν σχέδια εναντίον της Ελλάδας μας, έχοντας ως πιόνια κατά καιρούς τους αρχηγούς των κομμάτων, πρωθυπουργούς κτλ. Οπότε ήρθε η ώρα να αναφέρεις ποιοι είναι οι εχθροί του ελληνισμού, ούτως ώστε να ξέρει ο καθένας την πραγματική αιτία του προβλήματος. Κώστας Τσάμης, κύριε Καλεντερίδη, θέλετε μια ιδέα για σοβαρή αντιμετώπιση του δημογραφικού? 10.000 ευρώ στο χέρι, αφορολόγησα με τη γέννηση του ποδιού, το οποίο οι γονείς του έχουν εκπληρώσει τις υποχρεώσεις τους ως προς το κράτος, στρατός, εφορία, εκπαίδευση. Μόνον αυτοί να παίρνουν. Από τις 75.000 γεννήσεις, νομίζω τα 2 τρίτα θα μπορούσαν να ενταχθούν σε αυτό το σχέδιο. Πολλά τα χρήματα, το ξέρω, αλλά με 20 δις έσοδα φέτος από τον τουρισμό, νομίζω θα περίφεσαι μισό για να δοκιμάσουμε έστω για λίγα χρόνια αντί να μοιράζουμε πας δεξιά και αριστερά. Σε μια χώρα γερόντων, το κόστος που θα κληθούμε να πληρώσουμε είναι πολλαπλάσιο. Λοιπόν, αυτά για την απόψινή μας εκπομπή. Άλλαξε και η χθεσινή και η σημερινή λόγω των εκτάκτων καταστάσεων. Πιστεύω ότι μακάρι να μην έχουμε γεγονότα που θα επιβάλλουν και αύριο μία μονοθεματική εκπομπή, να αλήξουμε τη βαντάλη, να δούμε τι γίνεται στον κόσμο για να είμαστε ενημερωμένοι, γιατί όλα έχουν σχέση με όλα τελικά σε αυτόν τον κόσμο. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.